Σχεδόν κάθε ζώο μπορεί να είναι κατοικίδιο. Σκύλοι, γάτες, πουλιά, χελώνες, ψάρια, κουνέλια, μαϊμούδες, ποντίκια, φίδια, κουνάβια, βατράχια. Ξέρω κάποιον που έχει ένα γουρούνι. Ένα ζώο που είναι δύσκολο να το κάνεις κατοικίδιο είναι το μυρμήκι. Ξέρετε γιατί? Είναι δύσκολο να του βάλετε λουρί. Έλα εδώ, Σποτ. Αν το σκεφτείτε, τα σκυλιά είναι σαν τα παιδιά κατά πολλούς τρόπους. Και οι δύο προτιμούν να κάθονται στο μπροστινό κάθισμα του αυτοκινήτου και όχι στο πίσω. Και οι δύο προτιμούν το φαγητό για ανθρώπους παρά το φαγητό για ζώα. Και οι δύο δεν θέλουν να κάνουν μπάνιο. Και οι δύο ακούνε το όχημα του παγωτατζή από ένα μίλι μακριά. Γκίλμπερτ ο γορίλας. Γεια, Λουλού. Νόμιζα ότι θα πήγαινε στο ζωολογικό κήπο. Ετοιμαζόμουν να φύγω, μαμά. Πάθω στις ζούγκλες. Θα τρελαθεί μαζί σας. Wow. Μπορώ να το δοκιμάσω? Εντάξει, αλλά μη βάλεις πάρα πολύ. Όχι, δεν θα βάλω. Άπιο! Παραλίγο να το ξεχάσω. Στα ζώα αρέσουν τα φιστίκια. Θα ξεκινήσω από τους ελέφαντες. Σίγουρα ο Μπάλτι θα με θυμάται από την προηγούμενη φορά. Κάνε στην άκρη! Του τη φέραμε καλά. Τι θράσος! Μπάλτι! Τι συμβαίνει? Έλεγα να σου φέρω μερικά φιστίκια. Αμάν, αυτά τα δύο αγόρια κάτι πρέπει να σου έκαναν. Και νόμιζες ότι γύρισα πίσω, έτσι? Θέλεις ένα φιστίκι? Λέω να πάω να δω τον Γκίλμπερτ τον γορίλα τώρα. Σίγουρα δεν θα χαρεί που θα με δει. Αυτός δεν συμπαθεί κανέναν. Γεια, Γκίλμπερτ. Θες ένα φιστίκι? Να ρίξουμε στο γορίλα. Δώσε μου το νεροπίστολο. Το έριξε στη λίμνη με τα ψάρια. Και θα μετανιώσει για αυτό που έκανε. Θα σε πιάσω. Άσε με. Τρέξε. Ευχαριστώ, Γκίλμπερτ. Πάρε όλα μου τα φιστίκια. Λοιπόν, πρέπει να πάω σπίτι για φαγητό. Αντίο, Γκίλμπερτ. Θέλεις ένα σνακ πριν πας για ύπνο, αγάπη μου? Ευχαριστώ, μαμά, αλλά έφαγα πολύ για βράδυ. Καλή νύχτα. Λοιπόν, πρέπει να πάω σπίτι για φαγητό. Αντίο, Γκίλμπερτ.
Πάμε να τρομάξουμε κανέναν. Βοήθεια! Το στομάχι μου γουργουρίζει. Ίσως έπρεπε να το φάω το σνακ. Γκίλμπερτ, τι κάνεις εδώ? Σίγουρα θες κι άλλα φιστίκια, έτσι? Ναι, όμως λυπάμαι, αλλά δεν έχω άλλα. Έχω μπανάνες όμως. Περίμενε εδώ. Πρέπει να σε πάω πίσω στο ζωολογικό κήπο πριν μπλέξεις. Όχι, μαμά. Λουλού, αγάπη μου, είσαι καλά? Φαντάστηκα ότι θα σηκωθείς για ένα σνακ, αλλά δεν περίμενα ποτέ ότι θα πεινούσες τόσο. Δεν πειράζει, μαμά. Πιστεύω ότι αυτό θα με κρατήσει μέχρι το πρωί. Λοιπόν, καληνύχτα, αγάπη μου. Λοιπόν, πάμε, Γκίλμπερτ. Δεν κάνει να τριγυρνάμε στους δρόμους μόνοι τέτοια ώρα. Σίγουρα θα έβγαζα πολλά λεφτά αν έπιανα αυτό το παιδί για λίτρα. Έλα εδώ, μικρή. Δεν πηγαίνω πουθενά με αγνώστους. Ξέρεις, τα αστυνομικά σκυλιά είναι καλά, αλλά πιστεύω ότι οι γορίλες είναι καλύτεροι. Να το πρόβλημα, δεν έχει λουκέτο. Έχεις ένα ωραίο σπίτι εδώ, Γκίλμπερτ. Πρέπει να μείνεις. Γκίλμπερτ, όχι! Όχι, κλειδώθηκα μέσα. Ω Θεέ μου! Κοριτσάκι, γρήγορα! Γεια, Γκίλμπερτ. Θα ξανάρθω σύντομα. Μπράβο! Μπράβο, κοριτσάκι! Επιτέλους ξύπνησες, όλο το πρωί σου φώναζα. Λουλού, ώρα να κάνεις μπάνιο. Μυρίζεις σαν μικρή μαϊμού. Βασικά, μάλλον εννοείς σαν μεγάλος γορίλας, μπαμπά. Χείρα βοηθείας. Δεν είναι το παν, αλλά μπορεί να σου αγοράσει σχεδόν τα πάντα. Για παράδειγμα, $1.000.000 σου δίνουν 15.673 CD, 5.702 video game, 12.348 ποδήλατα, 15.509 κούκλες, 10.447 φορέματα και 495.000 τσίκλες. Μόνο ένα πράγμα μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος που έχει όλα αυτά. Ένα σκουπιδιάρικο. Υπόθεση χιονιού. Άννη, κοίτα από το παράθυρο, βλέπεις αυτό που βλέπω? Χιόνι? Όχι, λέει
Κράτησε με μπροστά από το σπίτι μου με ένα φτιάρι και μετά θα πάμε πόρτα-πόρτα να δούμε μήπως... Δεν βλέπω γιατί και εμείς τα κορίτσια να μην βγάλουμε λεφτά φτιαρίζοντας το χιόνι από τα πεζοδρόμια. Αν μπορούν τα αγόρια, μπορούμε και εμείς τότε. Παιδιά! Περιμένετε! Μιλώντας για τα αγόρια... Κοριτσιά, θα φτιάξετε το χιονάνθρωπο? Όχι, Τάμπι. Θα φτιαρίσουμε το χιόνι από το πεζοδρόμιο και θα βγάλουμε λεφτά. Τι? Το ακούσατε αυτό, παιδιά? Πλάκα κάνετε! Δεν θα σας προσλάβει ο μπαμπά σας. Καλά, περίμενε και θα δεις. Λυπάμαι, δεν έχουμε χρόνο για λόγια. Έχουμε να φτιαρίσουμε. Πάμε, άντρες! 1, 2, 2. Θα τους δείξουμε, Άννη. Μπορούμε να βγάλουμε τα διπλάσια λεφτά από αυτούς. Μα Λουλού, κοίταξέ τους, αυτοί είναι πιο πολλοί από εμάς. Τζο, μπορείς σε παρακαλώ να φτιαρίσεις το χιόνι από το πεζοδρόμιο? Είναι σκληρή δουλειά, Μέρι. Πρέπει να ξεκουραστώ πρώτα. Πρέπει να ξεκουραστεί. Θα γλιστρήσει κανείς εκεί έξω και θα σπάσει το σβέρκο του. Να καθαρίσουμε το χιόνι απ' έξω, κυρία. Μονάχα $1. Ω, Τζο, έλα εδώ. Τι θέλεις πάλι? Αυτά τα δύο δυνατά κορίτσια θέλουν να φτιαρίσουν το πεζοδρόμιο και μόνο για $1. Να τις αφήσω? Όχι, θα το κάνω εγώ. Πάω να ντυθώ. Ορίστε, κορίτσια, $1 η καθεμία. Και άξιζε κάθε δεκάρα αφού έβαλα τον άντρα μου να κάνει και καμιά δουλειά. Ευχαριστούμε, κυρία. Wow, $1 η καθεμία. Και χωρίς να κάνουμε τίποτα. Πάμε σε αυτό το σπίτι, Άννη. Θέλει καλό φτιάρισμα. Τι θέλετε εσείς? Να σας καθαρίσουμε το χιόνι, κύριε. Μόνο $1. Μπα, δίνε του. Αν είχα $1 δεν θα καθόμουν εδώ πέρα. Hey. Κορίτσια, γυρίστε πίσω. Μπορείτε να καθαρίσετε το χιόνι, αλλά φροντίστε να κάνετε καλή δουλειά. Και όταν έρθετε για τα λεφτά σας, θα σας διώξω και θα πω στη μαμά ότι εγώ καθάρισα. Και θα τη χρεώσω $2. Αχ, Άννη, δεν τον εμπιστεύομαι τον τύπο. Δεν ξέρω καν αν θα μας πληρώσει. Ούτε εγώ τον εμπιστεύομαι, Λουλού. Καλά, ίσως να είναι σωστός. Κοίτα, Άννη. $1. Wow! Hey, το βρήκατε στο πεζοδρόμιό μου, άρα είναι δικό μου. Θεέ μου, τι θράσος. Πάμε. Hey, γυρίστε πίσω. Το ήξερα ότι ήταν ξυπνάκιας. Γεια, Τάμπι. Βγάλατε καθόλου λεφτά εσείς? Μπα, δεν πήραμε ούτε μία δουλειά. Όλοι καθαρίζουν το δρόμο μόνοι τους. Κι αν εμείς δεν καταφέραμε τίποτα, τι ελπίδα έχετε εσείς τα κορίτσια? Δεν ξέρω. Εμείς έχουμε ήδη βγάλει $3. Τι? Πω, τι τύχη είναι αυτή. Πώς τα κατάφεραν? Δεν το πιστεύω. Πάμε σε αυτό το σπίτι, Άννη. Ναι, χρειάζεται πολύ φτιάρισμα. Να καθαρίσουμε το δρόμο σας. Μόνο με $1. Να είστε καλά, μικρές μου. Αλλά είμαι μια φτωχή χείρα, δεν έχω να πληρώσω. Σκέφτεσαι αυτό που σκέφτομαι, Άννη? Δεν ξέρω τι σκέφτεσαι εσύ, Λουλού, αλλά εγώ σκέφτομαι να το κάνουμε δωρεάν. Willy, κοίτα εκεί. Πήρανε κι άλλη δουλειά. Πώς τα καταφέρνουν? Ναι, έχουν ήδη βγάλει αρκετούς παράδες. Εντάξει, θα τους πάρουμε αυτή τη δουλειά. Και αυτό σημαίνει...
Επίθεση! Επίθεση! Θα αναλάβουμε εμείς τη δουλειά, κορίτσια! Οπότε πάρτε δρόμο. Ναι, εντάξει Τάμπι. Αλλά υποσχεθείτε μου κάτι, ότι θα κάνετε καλή δουλειά. Είναι σημαντικό. Μη σε απασχολεί καθόλου. Τώρα δίνε του. Πάμε να πιούμε καμιά ζεστή σοκολάτα, Άννη. Ωραία. Παιδιά, πιο καθαρά από αυτό δεν γίνεται. Πάμε να πάρουμε τα λεφτά μας. Τελειώσαμε το φτιάρισμα, κυρία. Κοστίζει $1 παρακαλώ. Μα δεν προσέλαβα κανένα να μου καθαρίσει το πεζοδρόμιο. Παιδιά, εγώ... όχι, δεν... Ησυχία. Δεν καταλαβαίνω γιατί λένε είναι σκυλίσια ζωή για να πούν ότι η ζωή είναι δύσκολη. Τα σκυλιά καλά περνούν. Δεν χρειάζεται να στρώνουν το κρεβάτι τους, να βγάζουν τα σκουπίδια, να πλένουν τα δόντια τους, να φορούν ζεστό παλτό, να κάνουν μαθήματα, να πλένονται πίσω από τα αυτιά, να στρώνουν τραπέζι, να καθαρίζουν το κακά του σκύλου τους. Όταν θέλετε να πείτε ότι η ζωή είναι δύσκολη, απλά πείτε είναι η ζωή ενός παιδιού. Παλιό σκυλί, καινούριο κόλπο. Υπόθεση του αυγού στο παπούτσι. Μπαμπά, η μαμά μου είπε να δω αν έχεις ξυπνήσει. Λοιπόν, ξύπνησες? Τώρα ξύπνησα, Λουλού. Α, ωραία. Η μαμά έβγαλε όλα σου τα ρούχα και εγώ έβγαλα τα καφέ παπούτσια από την ντουλάπα. Ευχαριστώ, Λουλού. Α, τα αγαπημένα μου παπούτσια. Δεν τα φόρεσα όλη τη βδομάδα. Τι είναι αυτό? Ένα αυγό. Λουλού, ελάτε εδώ. Έλα, Τζόρτζ. Μα τι στο καλό συμβαίνει? Υπήρχε ένα αυγό στο παπούτσι μου. Ένα αυγό? Στο παπούτσι? Μπαμπά, ποιος θα το έβαζε εκεί? Όντως ποιος? Σίγουρα δεν το έκανε η μητέρα σου και ξέρω πως δεν το έκανα εγώ, άρα... Μη με κοιτάς, μπαμπά, ούτε εγώ το έκανα. Εσύ δεν είπες ότι έβγαλες τα καφέ παπούτσια από την ντουλάπα? Ναι, μπαμπά, αλλά μόνο αυτό έκανα. Δεν μπορεί να το έκανε άλλος εκτός από σένα. Μα μπαμπά, μαμά, αλήθεια δεν το έκανα. Να πας να φας το πρωινό σου. Θα τα πούμε αργότερα. Τα καλά μου παπούτσια. Δεν με πιστεύουν. Πρέπει να αποδείξω ότι δεν το έκανα. Ίσως να ζητήσω τη βοήθεια του Τάμπι. Βρε, πολύ πρωινή είσαι σήμερα. Τι πέρασε πάλι από το μυαλό σου? Άσε τα αστεία, Τάμπι, έχω μεγάλο πρόβλημα. Μπορείς να μου τα πεις όσο θα τρώω την ομελέτα μου. Γι' αυτό θέλω να σου μιλήσω για ένα αυγό. Ένα αυγό? Ένα αυγό στο παπούτσι του μπαμπά μου. Όταν πήγε το πρωί να βάλει τα παπούτσια του, βρήκε ένα αυγό μέσα στο ένα. Και το έσπασε με τα δάχτυλα? Ναι, και... Φοβερό κόλπο. Λουλού, πού πας και τα βρίσκεις? Μα δεν το έκανα εγώ. Έλα τώρα, Λουλού, μη λες ψέματα και σε μένα. Δεν λέω ψέματα. Μα ποιος άλλος θα το έκανε? Μεγάλο μπέρδεμα. Θέλεις να μάθω ποιος το έκανε? Ναι, σε ευχαριστώ, Τάμπι. Έλα. Πρώτα όμως, η αράχνη θέλει μεταμφίεση. Η αράχνη? Έτσι αποκαλώ τον εαυτό μου. Μια αράχνη που υφαίνει στο για να πιάσει το θύραμα.
Και η αράχνη πάντα βρίσκει τον ένοχο. Με αυτά? Αμέ, όλοι έχουν συνηθίσει να με βλέπουν με δύο μάτια. Έτσι κανείς δεν θα με αναγνωρίσει με τρία. Μα τα μάτια είναι ζωγραφισμένα στο γυαλί, δεν τα βλέπεις με αυτά. Το ξέρω. Θα πρέπει να με οδηγήσεις εσύ στο σπίτι σου. Πω, είσαι τρελός, Τάμπι. Λουλού! Λουλού! Συγγνώμη, Τάμπι. Βρήκες κάποιον ύποπτο? Ναι. Αλλά δεν μπορώ να σου πω. Πάντα μου θυμώνεις όταν κατηγορώ τον μπαμπά σου. Τον μπαμπά? Συγγνώμη, Τάμπι, αλλά γιατί ο μπαμπάς να βάλει ένα αυγό στο παπούτσι του? Δεν μπορώ να καταλάβω πώς σκέφτεται το μυαλό του εγκληματία. Πρόσεχε, Λουλού! Συγγνώμη, Τάμπι. Απλά πήγαινε μες στην κουζίνα και κράτα τα μάτια σου ανοιχτά για να μην σκοντάψω ξανά. Λοιπόν, φέρε μου ένα αυγό. Ένα αυγό? Γιατί? Θα κάνω αναπαράσταση του εγκλήματος, οπότε θα σπάσω άλλο ένα αυγό στο παπούτσι του μπαμπά σου. Τι? Άξω, άξω, άξω! Τάμπι! Γιατί δεν μου είπες ότι ήταν εδώ? Μου είπες να προσέχω τα πράγματα, όχι τον μπαμπά. Ναι, σίγουρο. Ο μπαμπάς σου είναι ένοχος. Μόνο ένας ένοχος θα θυμώνω τόσο πολύ. Στάσου! Φρέσκα αυγά για πούλημα. Τι κάνεις, Τάμπι? Στάσου! Πρέπει να βρούμε ποιος έβαλε το αυγό στο παπούτσι του μπαμπά. Αυτό ακριβώς κάνω κι εγώ. Γεια, Τάμπι! Γεια, κύριε Λόσον. Μήπως τυχόν πουλήσατε ένα αυγό στον κύριο Μοπέτ? Στον κύριο Μόπετ, όχι. Αλλά, Τάμπι, αν δεις καμιά δεσποτικότα να τρέχει, προσπάθησε να την πιάσεις και να μου τη φέρεις πίσω. Κότα? Ναι, μία από τις κότες μου το έσκαψε από το κοτέτσι χθες. Αμάν! Τάμπι, περίμενε! Λογικό μου ακούγεται, Τάμπι, αλλά πώς μπήκε η κότα στο δωμάτιο της μαμάς? Ποια είναι αυτή? Έβαψε το σπίτι μας χθες. Wow, το βρήκα! Μην πας εκεί μέσα, Τάμπι, ο μπαμπάς ήταν ακόμα θυμωμένος. Μα πού πας? Στο δωμάτιο του μπαμπά σου. Εσύ, νόμιζα ότι σε είχα ήδη πετάξει έξω. Κοιτάξτε! Μία κότα. Πώς βρέθηκε εδώ? Στοιχειώδες, αγαπητέ κύριε Μόπετ. Χθες βάψατε το σπίτι σας. Όταν η εργάτρια πήγε για φαγητό ή κάπου αλλού, η κότα μάλλον ανέβηκε στη σκάλα και πήδηξε μέσα. Και μετά κρύφτηκε στην τουλάπα σας. Και έκανε ένα αυγό μέσα στο παπούτσι. Συγγνώμη που σε κατηγόρησα, Λουλού μου. Δεν πειράζει, μπαμπά. Σε ευχαριστώ, Τάμπι. Είχες δίκιο. Η αράχνη πάντα βρίσκει την κότα. Γιατί να μάθετε το ζωάκι σας κάτι που δεν σας βοηθάει? Όπως τούμπες, χειραψίες, να πηδάει μέσα από στεφάνια, να ρίχνει καλάθια και άλλα τέτοια. Αν ποτέ αποκτήσω ζωάκι, θα το μάθω να κάνει τα μαθήματά μου. Να στρώνει το κρεβάτι μου, να τρώει το σπανάκι από το πιάτο μου. Μάλλον δεν του άρεσαν οι απαιτήσεις της δουλειάς. Έλαβαν μέρος η Λίλα Μουτσοπούλου, Ορφέας Ζαφυρόπουλος, Βάσια Λακουμέντα, Δέσποινα Πολυκανδρίνου. Σκηνοθετική επιμέλεια Σπύρος Γουδέβανος. Η επεξεργασία έγινε στα στούντιο της Good Brothers.